θα παρακολουθήσουμε την ανάγνωση από τα ελληνικά του Ξενοφόντα του δευτέρου βιβλίου στο πρώτο κεφάλαιο της παραγράφους 25 έως 29. Πριν από αυτό, θα δούμε τι προηγείται από την ολιγορία των Αθηναίων και το στρατήγημα του Λυσάνδρου στις παραγράφους 16 έως 24. Οι θέσεις των αντιπάλων. Οι Αθηναίοι ελιμενίζονται με 180 πλοία στους Αιγώς ποταμούς. Οι Λακεδαιμόνοι, δηλαδή ο Λύσανδρος, καταλαμβάνουν τη Λάμψακο και το λιμάνι της. Οι Αθηναίοι εφοδιάζονται τα απαραίτητα από τη Συστό σε απόσταση 15 σταδίων, περίπου 8 χιλιόμετρα από τους Αιγώς ποταμούς. Οι Αθηναίοι παρατάσσονται καθημερινά για ναυμαχία, αλλά οι Λακεδαιμόνοι τηρούν στάση αναμονής. Ο Λύσανδρος κατασκοπεύει τις κινήσεις των Αθηναίων για 4 ημέρες. Η παρέμβαση του Αλκιβιάδη και η απάντηση των Αθηναίων στρατηγών. Παράλληλα, ο Αλκιβιάδης, επειδή παρατήρησε από τα τείχη ότι οι Αθηναίοι ήταν αγκυροβολημένοι σε αμμώδη παραλία και όχι σε κάποια πόλη και ότι έψαχναν να βρουν τρόφιμο από τη Συστό σε απόσταση 15 σταδίων από τα πλοία, ενώ αντίθετα ότι οι εχθροί είχαν τα πάντα κοντά σε λιμάνι και σε πόλη, τους είπε ότι δεν αγκυροβόλησαν σε κατάλληλο μέρος, αλλά τους προέτρεπε να μετακινηθούν σε άλλο αγκυροβόλι, κοντά και σε λιμάνι και σε πόλη. Από εκεί, αν είστε, θα ναυμαχίσετε, είπε, όταν θέλετε εσείς. Αλλά οι στρατηγοί και κυρίως ο Τιδεύς και ο Μένανδρος τον πρόσταξαν να φύγει, γιατί αυτή τώρα είναι στρατηγοί και όχι εκείνος. Και αυτός σηκώθηκε και έφυγε. Το στρατήγημα του Λυσάνδρου. Ο Λύσανδρος λοιπόν, όταν ήταν η 5η μέρα για τους Αθηναίους, αφότου έπλαινε εναντίον του, έδωσε εντολή σε αυτούς που κατασκόπευαν τους Αθηναίους, κατά διαταγή του, μόλις παρατηρήσουν ότι αυτοί έχουν αποβιβαστεί και ότι έχουν διασκορπιστεί στη Χερόνησο, πράγμα βέβαια που έκαναν πολύ συχνά κάθε μέρα, επειδή και αγόραζαν τα τρόφιμα από μακριά και περιφρονούσαν ήδη τον Λύσανδρο, γιατί δεν έβγαζε και αυτό τα πλοία του στην ανοιχτή θάλασσα, επιστρέφοντας με τα πλοία σε αυτόν, να υψώσουν οι κατάσκοποι του μία ασπίδα στο μέσο της διαδρομής. Και αυτοί έκαναν αυτά όπως τους διέταξε. Η συντριπτική ήττα των Αθηναίων. Ο Λύσανδρος τότε αμέσως έδωσε το σήμα να πλέουν όσο γρηγορότερα μπορούσαν και συμπορευόταν και ο Θώραξ έχοντας τις χερσαίες δυνάμεις. Και ο Κόνον, μόλις είδε την απαιτητική κίνηση του στόλου των αντιπάλων, έδωσε σήμα να τρέξουν αμέσως στα πλοία. Επειδή όμως οι ναύτες ήταν διασκορπισμένοι, άλλα από τα πλοία βρέθηκαν με μια σειρά κοπηλάτες, άλλα με 2 σειρές, άλλα τελείως άδεια. Οι τρίρεις του Κόνονα και άλλες 7 πλήρεις με τα πληρώματα στη θέση τους γύρω από αυτόν βγήκαν στα νυχτά όλες μαζί, καθώς και η Πάραλος, ενώ όλα τα άλλα τα κυρίευσε ο Λύσανδρος κοντά στην ακτή. Και τους περισσότερους ναύτες στην ακτή τους έπιασε αιχμαλώτους. Οι άλλοι αναζήτησαν καταφύγιο σε μικρά οχυρά. Η δολιοφθορά του Κόνονα. Ο Κόνονος τόσο, αναχωρώντας με τα 9 πλοία, όταν κατάλαβε ότι η δύναμη των Αθηναίων είχε καταστραφεί, αφού προσορμίστηκε στην Αβαρνίδα, το ακροτήριο της Λαμψάκου, πήρε από εκεί τα μεγάλα πανιά των καραβιών του Λυσάνδρου και ο ίδιος με 8 καράβια αναχώρησε για τον Ευαγόρα στην Κύπρο, ενώ η Πάραλος για την Αθήνα για να αναγγείλει τα γεγονότα.